Θέλω να χορέψω. Τι πάω να πει αυτό τώρα? Θα δείξει. Ότι αρνήθηκε ότι ακόμα και η τρίτη φορά που το μεσημέρι είχε πει ότι με τη γνώμη της Επιτροπής, η τρίτη φορά που υπόθηκε το τραγούδι, δηλαδή ο νικητής όταν βγήκε στο τέλος της εκπομπής τους τίτλους, ότι ήταν playback με την σύμφωνη γνώμη της Επιτροπής. Τσογκαλιά μου. Να περιμένεις ταχυδρομείο, έρχεται 1009. Γέρακας, κοριτσάκι μου. Πολύ καλή τραγουδίστρια, Αντίκος έξω από την πεντάδα, και η Ελίνα Κωνσταντοπούλου πολύ καλή τραγουδίστρια. Και τι πιστεύεις ότι συνέβη και γιατί έγινε τελικά η πρωτιά δόθηκε στο Ρακιζή? Άννα μου, δεν με ενοχλεί που η πρωτιά δόθηκε στο Μιχάλη Ρακιζή. Όχι, γιατί έγινε, εσύ πιστεύεις, από πίσω. Ποιο είναι το παιχνίδι που παίχτηκε από πίσω? Αυτό εννοώ, τι περνάει στο Δεν μυαλό. γνωρίζω γιατί έγινε playback αυτό. Εγώ τραγουδάω παντού live. Οι παραδόσεις είναι παραδόσεις. Το πολεμικό ναυτικό είναι η οικογένεια. Ναι. Την Άρα, στο τηλέφωνο. Άρα. Μη, Φράγκα, Ντέιβιντ Γκίλμουρ, ευχαριστούμε για όλα όσα μας δώσατε. Και αυτή τη στιγμή δεν μπορώ, είναι από τις μαγικές στιγμές, τι να πω, είναι από τις μαγικές στιγμές της επικοινωνίας. Όταν ανοίγω το κινητό μου, παιδιά, συγγνώμη, τα έχω χάσει, είναι εδώ. Είναι η Φράγκα Ράιτ αγκαλιά με τον Ντέιβιντ Γκίλμουρ, τον Pink Floyd. Είναι μύθοι. Βλέπουν από την Κοπενχάγη αποκαλυπτικά. Στέλνουν τα φιλιά τους σε όλους τους Έλληνες. Κλαίνε για τον Παντελή Παντελίδη. Θεωρούν ότι έστειλε ένα μήνυμα με τα τραγούδια του σε όλο τον κόσμο. Η μουσική είναι η επικοινωνία και η μελωδία έχει μία γλώσσα. Το μεγαλύτερο λάθος που έκανε σε ένα παιδί που σε αγάπησε. Η Ευελίνα από σήμερα το βράδυ αλλάζει πνοδωμάτιο. Ενημέρωσή με εσύ τώρα. Άρχισε το παιχνίδι να γίνεται έντονο και πολύ σκληρό. Επόμενη μέρα το μου βάζει στο χέρι, όχι το ψωλί, το χέρι ολόκληρο. Ολόκληρο χέρι. Τώρα που φαντάζομαι, τι ψωλί τα έχεις πάει, τι έχεις ανέβεις πάνω στο αγριοάλογα, καβάλας, καβαληθείς. Έχεις γίνει σκέφυρα του Καραμαλή. Καραμαλή. Έχετε ταινίες να δείτε, βιβλία να διαβάσετε, περιοδικά να ανοίξετε και να καθίσετε να δείτε και στα credits ποιος είναι ποιος, τι κάνει και τι πρεσβεύει.